όλες τις ειδήσεις και τις πληροφορίες που μας μετέφερες και να αφήσουμε τον διεθνή χώρο να πάμε στα οικονομικά, Γιώργο, και να καλησπερίσουμε. Μου λέγατε στο γραφείο ότι γίνεται, λέει, να κουρέψεις τα ληξιπρόθεσμα, να τα ρυθμίσεις με μεγιστοποίηση του ωφέλους και κάτι τέτοια. Θα στα εξηγήσει όλα ενδελεχώς και λεπτομερώς ο κύριος Απόστολος Αλονιάτης, φοροτεχνικός, οικονομολόγος. Καλησπέρα σας, κύριε Αλονιάτη. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε κοντά μας. Γίνεται να κουρευτούν οι οφειλές? Πώς το βλέπετε, εφικτό? Ποιανού οι οφειλές? Οι ληξιπρόθεσμες προς το δημόσιο. Προς το δημόσιο τις δικές μας, λέτε? Ναι, οι δικές μας νοιάζουν. Βεβαίως, υπάρχει ο εξοδικαστικός, ο οποίος μπορεί να προσφύγει κάποιος, που αφορά και τις ασφαλιστικές εισφορές και τα χρέη στο δημόσιο, αλλά και τα χρέη προς τις τράπεζες. Αν είσαι τυχερός και έχεις μόνο χρέη στο δημόσιο, θα είναι πιο εύκολα να γίνει το κούρεμα αυτό. Αν έχεις και προς τις τράπεζες, εκεί έχουμε κάποιες δυσκολίες. Γιατί αυτό το ξέραμε. Ο μηχανισμός λοιπόν υπάρχει. Ξέραμε ότι εμείς χρωστάμε, κάποια από εμάς χρωστάμε στο δημόσιο. Αυτό το οποίο δεν ξέραμε είναι ότι ο πρώτος ο οποίος αποφεύγει να, τριπλάρει τις εισπράξεις είναι οι φορείς του δημοσίου. Και το Υπουργείο Οικονομικών τώρα έρχεται να χτυπήσει καμπανάκι. 3,1 δις είναι το σύνολο. Τα χρωστάει ποιος σε ποιον? Τα χρωστάει το δημόσιο στους ιδιώτες, στους προμηθευτές του δημοσίου. Άρα λοιπόν τώρα... Είναι λεφτά που λείπουν από την αγορά. Έτσι. Πρώτα και κύρια είναι τα νοσοκομεία με 1,74 δις και ακολουθούν οι οργανισμοί κοινωνικής ασφάλειας, που ουσιαστικά πάλι το ίδιο πράγμα είναι, γιατί τον απλούστατο λόγο ότι είναι προμήθειες οι οποίες γίνονται για την υγεία, οι οποίοι με 248 εκατομμύρια, και μετά πάμε στους ΟΤΑ και στα νομικά πρόσωπα. Εγώ ξέρω, κύριε Αλονιάτη. Κύριε Αλονιάτη, αν έχετε την καλοσύνη, διευκρινίστε μας κάτι. Υπάρχει σύσταση του Υπουργείου Οικονομικών στους φορείς του δημοσίου να μειώσουν άμεσα τις ληξιπρόθεσμες οφειλές. Πώς μπορεί επί του πρακτέου να γίνει αυτό? Να επιταχυνθεί η εξέταση, να επιταχυνθεί των συγκεκριμένων υποθέσεων? Υπάρχουν τα λεφτά? Πώς θα δοθούν? Και αν είναι εφικτό να επιταχυνθεί, γιατί δεν έχει επιταχυνθεί μέχρι τώρα? Ναι. Εάν υπάρχουν τα λεφτά ή όχι, αυτό θα πρέπει να μας το πει ο κύριος Θάνος Πετραλιάς, ο υφυπουργός, ο οποίος έβγαλε και την εγκύκλιο. Αυτά τα στοιχεία βγήκαν από την εγκύκλιο για την εφαρμογή του προϋπολογισμού. Άρα λοιπόν, εάν δοθούν τα χρήματα, μην ξεχνάμε ότι πριν από μερικές μέρες είχαμε απεργία στους ΟΤΑ, γιατί δεν έδινε το κράτος χρήματα που χρωστούσε εδώ και 4-5 χρόνια προς τους ΟΤΑ. Μην ξεχνάμε ότι ένα κομμάτι με τις καινούργιους νόμους, από αυτά που δίνανε στην ΟΤΑ, πάνε κατευθείαν πλέον στο Δημόσιο Ταμείο. Άρα λοιπόν το κεντρικό ζήτημα είναι το αν υπάρχει δυνατότητα να δώσει το δημόσιο αυτά τα χρήματα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ποια είναι τα χρωστούμενα του δημοσίου και ποιες κατηγορίες δημοσίων φορέων τα χρωστούν. Έχω μια πολύ μεγάλη περιέργεια και θέλω να μου πείτε και θέλω να μου τη λύσετε αν μπορείτε. Εγώ ξέρω ότι 3 μέρες πριν λήξει προθεσμία δήλωσης ΦΠΑ, να κάνεις δηλαδή τη δήλωση του ΦΠΑ, σου έρχεται ένα email από την ΑΔΕ που σου λέει σε 3 μέρες μην ξεχάσεις να μου κάνεις τη δήλωση του ΦΠΑ. Όταν έρχεται η ημερομηνία πληρωμής του ΦΠΑ, σου έρχεται ένα email 2 μέρες πριν που σου λέει σε 2 μέρες μην ξεχάσεις να πληρώσεις το ΦΠΑ σου, και αν καθυστερήσεις 3 μέρες ξαναπαίρνεις mail που σου λέει ξέχασες να πληρώσεις. Πώς είναι δυνατόν το δημόσιο... 0,73 το μήνα. Ωραία. Και πώς είναι δυνατόν το δημόσιο λοιπόν να μην πληρώνει? Αυτό δεν το ξέρω, αυτό τι να σας πω. Αυτό είναι θέμα του δημοσίου, έτσι. Και το μεγάλο μυστήριο. Αυτό είναι και θέμα για το πώς πρέπει να υπολογίζουμε τα πλεονάσματα. Γιατί και εγώ εδώ στο σπίτι μου, αν δεν πληρώσω, και στο γραφείο, αν δεν πληρώσω τον ΟΤΕ, τη ΔΕΗ, το νερό, θα έχω πλεόνασμα. Το θέμα είναι ότι θα χρωστάω στις πρώην ΔΕΚΟ. Άρα λοιπόν εδώ θα πρέπει να δούμε όλο αυτό το συνδυασμό, που και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι αυτά τα λεφτά λείπουν από την αγορά. Όπως λέμε ότι να μην μειώνουμε το ΦΠΑ ή να μην κάνουμε άλλες κινήσεις
δημιουργούν υπερπλεόνασμα Εν τω μεταξύ, το δεύτερο πράγμα από αυτό που λέτε είναι ότι εφόσον οι φορείς αυτοί, οι ιδιώτες που συνεργάζονται με το δημόσιο, αυτά τα χρήματα τα έχουν τιμολογήσει, έχουν πληρώσει και το ΦΠΑ. Έχουν πληρώσει και το ΦΠΑ, κανονικά. Και είχε γίνει πρόταση εδώ και 20 χρόνια έτσι ώστε να μπουν σε μια διαδικασία όπου να υπάρχει στην περιοδική δήλωση του ΦΠΑ να υπάρχει ένας κωδικός που θα λέμε τι μας κοστάει το δημόσιο και όταν μας πληρώνει να τα παίρνουν. Βεβαίως στην πορεία βγήκε το άρθρο 39β του κώδικα του ΦΠΑ όπου λέει ότι μπορείς να μπεις σε αυτό και να πληρώνεις το ΦΠΑ σου αν σε εξοφλούνε, και έχουν μπει πολλές. Ξεκίνησε από τις τεχνικές εταιρείες. Καλές προθέσεις, αλλά... Έτσι. Και μπορούν εκεί να μπουν στο 39β, αν και πολλοί το αποφεύγουν για τον απλούστατο λόγο ότι αν έχουν δημόσιο και έχουν και ιδιώτες, δημιουργούν πρόβλημα στην αγορά με τους ιδιώτες. Τεράστιο. Άρα λοιπόν είναι ένα ολόκληρο πακέτο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να το δούνε. Να είστε καλά, κύριε Λονιάτη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Και πάμε να συναντήσουμε, κυρίες και κύριοι, έναν καπετάνιο.